Κουτί ταβέρνα βλέπεις πρόσωπα μοντέρνα. Εκεί πάνε κορδωμένα τα λαμόγια ένα και ένα. Εκεί πάει ο Μητσοτάκης, πάει Βορύδης και Αυγενάκης. Άδωνης ο Φανφαρώνος, Πιερακάκης ο Βαρώνος. Πάει Νίκη Κεραμέως που σε λίγο θα είναι τέος. Πάει Πόπη με Φεράρι για να δει πως θα ρεφάρει. Πάει Σόφη Ζαχαράκη για να πιει ένα τσιπουράκι. Πάει η Μενδώνη Λίνα για να πιει καμιά ρετσίνα. Τέτοιο ραβαΐσι ποιος μπορεί να μην τσιμπήσει. Άλλος τραγουδάει, χορεύει κι άλλος πρόβατα γυρεύει. Κούλι Λάουρα Κοβέση θα σου στείλει ένα πεσκέσι. Ρε Κυριάκο Αλανιάρη, προσοχή το